Ράδιο Μαρτυρία. Ο ραδιοφωνικός σταθμός της Εκκλησίας στα Χανιά, στους 95,5 στα FM. Και στο διαδίκτυο στο www.imka.gr. Ακούτε την εκπομπή «Μεγάλες εορτές της Εκκλησίας μας». Την εκπομπή επιμελείται και παρουσιάζει ο κύριος Ελευθέριος Νικολάου, φοιτητής Πολυτεχνείου Κρήτης. Καλησπέρα σας αγαπητοί ακροατές του σταθμού μας. Καλώς ορίσατε σε μία ακόμη εκπομπή των μεγάλων εορτών της Εκκλησίας μας. Αρχικά, ευχόμαστε χρόνια πολλά στον ραδιοφωνικό μας σταθμό για τα 21 έτη προσφοράς και διακονίας όλων των συντελεστών, ραδιοφωνικών παραγωγών, ηχοληπτών, συνεργατών και υπευθύνων, για τον σεβασμιότατο Αρχιεπίσκοπο Κρήτης πατέρα Ειρηναίο, για την Ιερή μας Μητρόπολη, τον σεβασμιότατο Ποιμενάρχη μας πατέρα Δαμασκηνό και τον Πανωσιολογιότατο Πρωτοσύγγελο της Μητροπολεως μας πατέρα Δαμασκηνό, καθώς επίσης και όλους τους σεβαστούς εδεσιμολογιότατους πατέρες που συνέβαλαν και συμβάλλουν στο έργο του σταθμού, όπως ο πατήρ Κωνσταντίνος Θωμαδάκης, μα και στους διατελέσαντες διευθυντές του Ράδιο Μαρτυρία, όπως ο κύριος Ευστράτιος Χαντζηδάκης. Στην εκπομπή μας σήμερα θα αναφερθούμε στην αυριανή μεγάλη θεομητορική εορτή των εισοδίων της Θεοτόκου, της Πολιούχου της πόλεως των Χανίων, μια εορτή που λαμπρώς πανηγυρίζουμε στα Χανιά και ιδιαίτερα στον Μητροπολιτικό Ναό μας των εισοδίων της Θεοτόκου. Ξεκινώντας λοιπόν, θα διαβάσουμε το κείμενο αφιέρωμα στην εορτή των εισοδίων της Θεοτόκου. Σήμερον το ναό προσάγεται η Πανάμωμος Παρθένος του κυρίου Λάμπρου Σκόντζου, θεολόγου καθηγητού. Η εορτή των εισοδίων της Θεοτόκου είναι μια σημαντική θεομητορική εορτή, την οποία εορτάζουν με σεβασμό και λαμπρότητα οι Ορθόδοξοι πιστοί σε όλον τον κόσμο. Καθιερώθηκε γύρω στον 6ο αιώνα στην Ιερουσαλήμ, με βάση την αρχαία παράδοση της Εκκλησίας μας. Ο Άγιος Σοφρόνιος Ιεροσολύμων κάνει λόγο στα γραπτά του για την εορτή αυτή. Στην Κωνσταντινούπολη καθιερώθηκε κατά το τέλος του 7ου ή στις αρχές του 8ου αιώνος. Κατά αυτήν εορτάζεται το γεγονός της εισόδου της Παναγίας μας στον ναό του Σολομώντος όταν ήταν 3 ετών. Βεβαίως δεν υπάρχουν βιβλικές μαρτυρίες για το γεγονός αυτό. Πληροφορίες αντλούμε από την παράδοση της Εκκλησίας μας, η οποία διέσωσε πάμπολα γεγονότα τα οποία δεν ιστορούνται στα Ιερά Ευαγγέλια. Επί τη ευκαιρία θα θέλαμε να τονίσουμε πως τα Ευαγγέλια δεν είναι ιστορικά κείμενα με την αυστηρή έννοια του όρου, αλλά είναι κατά κύριον λόγο ιεραποστολικά κείμενα τα οποία γράφηκαν για να εξυπηρετήσουν συγκεκριμένες ιεραποστολικές και ποιμαντικές ανάγκες της αρχαίας Εκκλησίας. Έτσι λοιπόν έμεινε έξω από τις ευαγγελικές διηγήσεις το μεγαλύτερο μέρος της επιγής παρουσίας του Κυρίου και της ζωής των άλλων ιερών προσώπων που σχετίζονται με το έργο της σωτηρίας.
Αντίθετα, μέρος αυτών των πληροφοριών διέσωσε η Ιερά Παράδοσης, η οποία είναι, όπως γνωρίζουμε, ισόκυρη με την Αγία Γραφή. Σύμφωνα λοιπόν με την Ιερά Παράδοση, οι γονείς της Θεοτόκου, Ιωακήμ και Άννα, ήταν άνθρωποι ευσεβείς και δίκαιοι. Ανήκαν στην μικρή εκείνη μερίδα των πιστών και ευσεβών Ιουδαίων, οι οποίοι περίμεναν αγωνίως την έλευση του Μεσσία. Πάσχιζαν οι ευλαβείς αυτοί άνθρωποι να αποκτήσουν παιδιά, ελπίζοντας πως από τους απογόνους τους θα γεννιόταν ο Μεσσίας. Οι γονείς της Θεοτόκου ζούσαν με την προσδοκία της τεκνογωνίας, όμως δυστυχώς ήταν άτεκνοι. 20 ολόκληρα χρόνια επιχειρούσαν να τεκνοποιήσουν χωρίς αποτέλεσμα. Το όνειδος της ατεκνίας και η κατάσταση της μοναξιάς δημιουργούσαν στην ψυχή τους αφόρητη πικρία. Όμως δεν έχασαν την πίστη τους στον Θεό ούτε στιγμή. Είχαν την πεποίθηση πως ο Θεός είναι ο χορηγός όλων των αγαθών και κύρια της τεκνογωνίας. Η ζωή τους κυλούσε με προσευχή, νηστεία και έντονη προσδοκία ότι ο Θεός θα άκουγε τις οικεσίες τους και θα τους ελεούσε εν τέλει. Πράγματι, ο Θεός εισάκουσε τις προσευχές τους. Άγγελος Κυρίου παρουσιάστηκε στην Αγία Άννα και της ανήγγειλε το ευχάριστο γεγονός ότι θα γίνει μητέρα. Το γεραιό ζευγάρι απέκτησε επιτέλους κλήρα. Η ευσεβής γυραιά γέννησε ένα χαριτωμένο κορίτσι, το οποίο ονόμασαν Μαρία, εβραϊκά Μαριάμ, που σημαίνει κυρία. Την ανέλπιστη χαρά τους εξέφρασαν με ένους και ευχαριστίες τον Θεό. Θεώρησαν τον νεογέννητο βρέφος ως δικό του δώρο και γι' αυτό από την πρώτη στιγμή το αφιέρωσαν με όλη τους την ψυχή σε αυτόν. Η μικρή Μαρία από βρέφος ήταν στολισμένη με χάριτες και ιδιότητες λογικά ανεξήγητες. Φάνηκε από τότε πως ήταν ξεχωρισμένη από τον Θεό να υπηρετήσει το σχέδιο της σωτηρίας του κόσμου. Η σύνεση, η πραότητα, η ταπείνωση και η υπακοή της κατέπλησε τους γονείς της και τον κοινωνικό τους περίγυρο. Όταν η Μαρία έγινε 3 ετών, οι ευσεβείς γονείς της αποφάσισαν να πραγματοποιήσουν την υπόσχεσή τους προς τον Θεό να του προσφέρουν ως δώρο την αγαπημένη τους θυγατέρα. Άλλωστε, όπως λέει η παράδοση, βρίσκονταν σε τέτοια προχωρημένη ηλικία και οι δυο τους, ώστε δεν μπορούσαν πια να φροντίσουν τη μικρή Μαρία. Έτσι όδευσαν προς τον ναό του Κυρίου στην Ιερουσαλήμ. Εκεί συνάντησαν τον συγγενή τους, ιερέα Ζαχαρία, πατέρα του Ιωάννου του Προδρόμου, ο οποίος ήταν άτεκνος και αυτός έως τότε. Υπηρετούσε με φόβο Θεού το ιερό και προσευχόταν αδιάκοπα να τον ελεήσει ο Θεός και να αποκτήσει και αυτός παιδί με την αγαπημένη του σύζυγο Ελισάβετ. Η άφιξή τους στον περικαλή ναό γέμισε την ψυχή τους με κατάνοιξη και ευλάβεια. Πατούσαν τον ιερό χώρο όπου η παρουσία του Κυρίου ήταν αισθητή. Οι Ιουδαίοι πίστευαν πως ο ναός ήταν η κατοικία του Θεού και θρόνος του τα Άγια των Αγίων. Γι' αυτό το διαμέρισμα εκείνο θεωρείται ο χώρος δέους και τρόμου. Κανένας δεν έμπαινε εκεί παρά μονάχα ο αρχιερέας του έτους μία φορά το χρόνο, την ημέρα του εξυλασμού, για να θυμιάσει ανυπόδητος, ασκεπής και με ένα λιτό χιτώνα. Ο ιερέας Ζαχαρίας τους υποδέχθηκε σε κάποια από τις μεγάλες πύλες της Μεγάλης Αυλής. Ο λαός δεν επιτρεπόταν να εισέλθει στο ναό. Μόνο ο αρχιερέας, οι ιερείς και λεβίτες εισέρχονταν στον πρόναο και τα Άγια για να προσφέρουν τις καθιερωμένες από τον Μωυσή θυσίες και να επιτελέσουν τις τελετουργίες. Ο λαός στεκόταν στην ευρύχωρη αυλή και στις απειράριθμες παρακείμενες στοές, όπου παρακολουθούσε τις θυσίες, τις προσευχές και τις άλλες διάφορες τελετές των ιερέων. Με έκπληξη και θαυμασμό παρατήρησαν πως η μικρή Μαρία όχι μόνο δεν έφερε κάποια αντίσταση, όπως ήταν φυσικό, να αποχωριστεί τους γονείς της, αλλά με χαρά ακολούθησε τον σεβάσμιο Ζαχαρία στον ναό του Κυρίου. Η χάρις του Θεού είχε σκεπάσει κάθε φυσική της αντίδραση, την είχε καταστήσει ήδη πολύτιμο σκεύος εκλογής. Η παμπάλαια χριστιανική παράδοση αναφέρει πως ο γέρον Ζαχαρίας κατά θείαν έμπνευση οδήγησε τη Μαρία στα Άγια των Αγίων. Εκεί, στο ιερότατο, θεοσκότεινο και απρόσιτο διαμέρισμα του ναού, εισήλθε για να περάσει τα παιδικά της χρόνια αμόλυντη από την ανθρώπινη αμαρτία, ως πολύτιμος θησαυρός σε ασφαλές θησαυροφυλάκιο. Οι συνθήκες ζωής στο χώρο εκείνο ήταν λίαν δυσμενείς για έναν κοινό θνητό. Όπως είπαμε,
βασίλευε πυκνό σκοτάδι και η είσοδος οποιουδήποτε ήταν αυστηρά απαγορευμένη για την χορήγηση τροφής. Όμως η μικρή Μαρία δεν ήταν μια οποιοδήποτε κοινή θνητή. Είχε κληθεί από την γαστέρα της μητέρα της να γίνει η μητέρα του Θεού. Ο αφιλόξενος χώρος του άδειτου του ναού μεταβλήθηκε για χάρη της σε παραδείσιο περιβάλλον. Ουράνιο άκτιστο φως που μόνο αυτή έβλεπε φώτιζε άπλετα και εκτυφλωτικά το χώρο. Άγγελοι του Θεού βρίσκονταν αδιάκοπα κοντά της και της κρατούσαν συντροφιά. Άλλοι άγγελοι της κουβαλούσαν μυστική ουράνια τροφή και άλλοι την υπηρετούσαν. Αυτό κράτησε 12 ολόκληρα χρόνια μέχρι την ηλικία των 15 χρόνων. Τότε ο Ζαχαρίας μαζί με άλλους σεβάσμιους και ευλαβείς ιερείς του ναού αποφάσισαν να βγάλουν τη Μαρία από τα Άγια των Αγίων και να την οδηγήσουν στον κόσμο. Για προστασία την αραβώνιασαν με τον ευσεβή και μεστό ηλικίας Ιωσήφ, ο οποίος σύμφωνα με την παράδοση διατελούσε σε χειρία και είχε την προστασία παιδιών του από την πρώτη γυναίκα του. Εγκαταστάθηκαν στην όμορφη και ήσυχη κόμη Ναζαρέτ, όπου εκεί λίγο καιρό αργότερα έγινε ο Άγιος Ευαγγελισμός της. Η μεγάλη και παγκόσμια θεομητορική εορτή των Εισοδείων εορτάζεται λαμπρά από την Εκκλησία μας. Οι ιερές ακολουθίες έχουν πανηγυρικό χαρακτήρα. Μεγάλοι υμνογράφοι όπως ο Γεώργιος Νικομιδίας, Λέων ο Μάγιστρος, Ιωσήφ ο Υμνογράφος, Σέργιος ο Αγιοπολίτης και ο Βασίλειος ο Πηγορίτης συνέθεσαν ύμνους μεγάλης ποιητικής και θεολογικής αξίας. Χαίρει ο ουρανός και η γη των ουρανών των νοητών πορευόμενων ορώντες, εις θείον οίκον ανατραφήνε σεπτός, αναφέρει ένας ύμνος. Οι πιστοί κατακλείζουμε τους ναούς και τιμούμε την Αϊπάρθενο, η οποία έγινε αιτία της σωτηρίας μας και μας σκεπάζει κάτω από τις αέναες προσευχές της στον Υιό της και σωτήρα μας Ιησού Χριστό. Τώρα, αγαπητοί μας ακροατές, θα ακούσουμε το απολυτίκιο της εορτής των Εισοδείων της Θεοτόκου. Σήμερον της Ευδοκίας Θεού το προήμιον και της των ανθρώπων σωτηρίας η προκήρυξης εναό του Θεού τρανός υπαρθένος δεικνύεται και τον Χριστόν της πάση προκαταγγέλλεται αυτή και εμείς μεγαλοφόνος βοήσομεν χαίρε της οικονομίας που κτίστου η εκπλήρωση. Στη συνέχεια της εκπομπής μας θα διαβάσουμε το κείμενο της ομιλίας εις τα εισόδια της Θεοτόκου του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Αντινόης Κυρίου Παντελεήμονος. Μεγάλη και παγκόσμιος είναι η σημερινή γιορτή της Παναγίας, εν δόξου υπερευλογημένης δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας. Ολόκληρος ο ορθόδοξος χριστιανικός κόσμος σε όλα τα μέρη της γης πανηγυρίζει τα εισόδια στα Άγια των Αγίων της Μητέρας του Θεού και Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού. Άνθρωποι και άγγελοι συγχωρεύουν και συναγάλλονται. Εφραίνεται και πανηγυρίζει η γη και οι πιστοί σπέβδουν με κάθε ευλάβεια να τιμήσουν την πανύμνητο Μητέρα του Θεού μας. Οι χριστιανοί προστρέχουν με πίστη για να ασπαστούν την Αγία εικόνα της. Με συντριβή καρδίας στρέφουν υπονεμένοι τις προσευχές τους σε αυτήν για να της εκφράσουν τον πόνο τους, να ζητήσουν την προστασία και τη βοήθειά της. Όλοι οι πιστοί θα την μακαρίζουν, θα την ανυμνούν, θα την δοξάζουν σε όλες τις εποχές. Η Θεοτόκος Μαρία είναι η πηγή του αγιασμού και της σωτηρίας για όλους, μικρούς και μεγάλους. Τα εισόδια της Θεοτόκου αποτελούν το προπαρασκευαστικό στάδιο της σωτηρίας του ανθρωπίνου γένους. Εισέρχεται στα Άγια των Αγίων, όπου μόνο ο αρχιερεύς εισήρχεται μία φορά τον χρόνο.
την υποδέχεται ο προφητής Ζαχαρίας, ο πατέρας του προδρόμου, και λαμπαδιφόροι παρθένες συνοδεύουν την μόλις 3 ετών Παρθένο και αγνή κόρη του Ιωακήμ και της Άννης. Εισέρχεται στα Άγια των Αγίων αυτή που αξιώθηκε να γίνει η έμψυχος κυβωτός του Θεού και τρέφεται με ουράνια τροφή. Εισέρχεται στα Άγια των Αγίων αυτή που με την αγιότητά της ξεπέρασε την αγιότητα όλων των αγγελικών ταγμάτων. Εισέρχεται στα Άγια των Αγίων σαν χρυσό θυμιατήρι, αυτή που δέχθηκε στα μητρικά της σπλάχνα το πυρ της θεότητος. Εισέρχεται στα Άγια των Αγίων σαν τη χρηστή στάμνα που περιέχει το μάνα, αυτή που έφερε τον ουράνιο άρτο, τον Χριστό. Εισέρχεται στα Άγια των Αγίων αυτή που θα έτρεφε τον δημιουργό του σύμπαντος. Η Θεοτόκος Μαρία καταστάθηκε μητέρα του Υιού και Λόγου του Θεού. Γι' αυτό την Αγία προσωπικότητά της προφήτευσαν οι προφήτες. Ο Μωυσής την είδε σαν την φλεγόμενη αλλά μη καιόμενη βάτο. Ο Ιακώβ σαν την κλίμακα που ένωνε τη γη με τον ουρανό. Ο Αβακούμ σαν την ένδροσο πόκο. Ο Δανιήλ σαν το όρος το Άγιο και αλατόμητο. Η αεπάρθενος κόρη, η Θεομήτωρ Μαρία, σήμερα εισέρχεται στα αγιότερα μέρη του επιγείου ναού του Θεού και καταξιώνεται να γίνει ο υπέρλαμπρος ναός του Σωτήρος Χριστού. Φεύγει από τον κόσμο και εισέρχεται στα Άνω Βασίλεια. Άγγελοι και άνθρωποι την συνοδεύουν και η μήτηρ του Κυρίου παρέστησαν βασίλισσα εν ηματισμό διαχρήσω περιβεβλημένη, πεπικυλμένη. Πολλά ονόματα μεγάλων γυναικών πέρασαν από την ανθρώπινη ιστορία στην άβυσσο της λύθης. Πολλές βασίλισσες με μεγάλη δύναμη έσβησαν και εξαφανίστηκαν. Το όνομα όμως της αϊπαρθένου Μαρίας μένει αθάνατο στους αιώνας. Το όνομα της μητέρας του Θεού συγκινεί, παρηγορεί και σώζει όσους με πίστη προστρέχουν σε αυτήν. Η Εκκλησία του Θεού σε όλα τα σημεία της γης ψάλλει εγκόμια και ύμνους προς το μεγαλείο της. Ακούγεται η οικετευτική δέηση των πιστών. Η προφητική ρίση της Θεομήτωρος, η δούγαρ από του νυν, μακαριούσι με πάσε εγενεέ, εκπληρώνεται. Η δόξα και το μεγαλείο της Θεοτόκου βρίσκεται στην μεγάλη ταπείνωσή της. Για να συμμετάσχει κανείς στην δόξα του Θεού πρέπει να περάσει προηγουμένως από τους στενούς δρόμους της ταπείνωσης. Η Θεοτόκος, παρόλο το μεγαλείο της, δεν καυχήθηκε. Ήταν η ταπεινή κόρη, η υπομονετική μητέρα, που για χάρη του Υιού της ανέλαβε όλες τις ευθύνες. Προς χάριν της σωτηρίας του ανθρωπίνου γένους. Υπήρξε η μαρτυρική και τεθλιμμένη μητέρα που γεύθηκε την πικρία των αδίκων υποψιών του Ιωσήφ. Την υπερφυή γέννηση του Υιού της συνόδευσε ο εξοντωτικός διωγμός του Ηρώδη και η φυγή στην Αίγυπτο. Τα θαύματα και τις επεφημίες του λαού για τον Υιό της παρακολουθούν οι διαβολές και οι συκοφαντίες των γραμματέων και φαρισαίων που αποσκοπούσαν να χύσουν το πικρό δηλητήριο στην μητρική της καρδιά. Ο σκληρός και ατιμωτικός θάνατος του Υιού της την έκαμε να μαρτυρήσει. Αντίκρισε το παιδί της πάνω στο σταυρό, αιμόφυρτο και παλέοντας με τον θάνατο. Τον είδε νεκρό, γυμνό, άταφο. Ποια οδύνη και θλίψη σπάραξε τη μητρική της καρδιά. Τότε πραγματοποιήθηκε η προφητεία του δικαίου Σιμεώνος, ότι από την καρδιά της θα περάσει ρομφαία δίστομος. Άλλη παρθένος δεν κλονίστηκε, ούτε ολιγοψύχησε, ούτε αγανάκτησε για την άδικη σφαγή του Υιού της. Υπέμεινε καρτερικά το μαρτύριο εκείνου σαν να ήταν και δικό της μαρτύριο. Η Παναγία Παρθένος μας δείχνει με το παράδειγμά της τον δρόμο προς την δόξα. Η ταπείνωσή της την ανύψωσε στην ουράνιο δόξα. Τα εισόδια της Θεοτόκου είναι το προήμιο της σωτηρίας που άνοιξε τις πύλες του ουρανού. Αναδείχθηκε το πολυτιμότερο κόσμημα του ουρανού, διότι έγινε η πύλη του ουρανού. Υπήρξε η πιστή δούλη του Κυρίου που υπέμεινε τους ψυχικούς πόνους για τα όσα υπέφερε ο σωτήρας του κόσμου. Είναι το καταφύγιο των θλιβωμένων. Σήμερα οφείλουμε να εμπνευστούμε από όλη την προσωπικότητα της αϊπαρθένου κόρης. Στις επιτυχίες
στις ευτυχίες και τις δυστυχίες μας, στις χαρές και στις λύπες μας, στον πόνο και στους προβληματισμούς μας. Ας έχουμε βοηθό και προστάτη την υπέρμαχο στρατηγό. Η υπερένδοξος του Θεού Μητέρα και των Αγίων Αγγέλων Αγιωτέρα μας προσκαλεί να εισέλθουμε και εμείς στα Αγία των Αγίων. Μας καλεί να εισέλθουμε συνοδευόμενοι από τις λαμπαδιφόρες αρετές και να καταστούμε και εμείς να η έμψυχη του Υιού της. Με την Αγία ζωή της πρέπει να τιμήσουμε την σημερινή γιορτή. Τα εισόδια της Θεοτόκου ας γίνουν αφορμή για να βιώσουμε τα δικά μας εισόδια στον ναό των αρετών και να βιώσουμε και εμείς αυτή την Άγια ζωή. Σήμερον της ευδοκίας Θεού το προήμιον και της των ανθρώπων σωτηρίας η προκήρυξης εν ναό του Θεού τρανός η παρθένος δεικνύεται και τον Χριστόν της πάση προκαταγγέλλεται αυτή και εμείς μεγάλο φόνος βοήσομεν χαίρε της οικονομίας που κτίστου η εκπλήρωση. Εδώ ολοκληρώνεται, αγαπητοί μας ακροατές, η εκπομπή των μεγάλων εορτών της Εκκλησίας μας και για αυτή την εβδομάδα. Εύχομαστε χρόνια πολλά σε όσους και όσες εορτάζουν στην αυριανή μεγάλη θεομητορική εορτή της Παναγίας Μητέρας μας και ευχόμαστε όλοι απόψε στον Μεγάλο Εσπερινό και αύριο το πρωί στην Πανηγυρική Θεία Λειτουργία να κατακλείσουμε τους ιερούς ναούς της πόλεως μας, αλλά και τους ναούς όπου γης, να τιμήσουμε την υπεραγία Μητέρα του Θεού μας και να ζητήσουμε τις προσευχές της, τις πρεσβείες της προς τον Υιό της, ώστε όλοι μας να τύχουμε της σωτηρίας, όλοι μας να την έχουμε μάρτυρα, όλοι μας να την έχουμε βοηθό μας για την σωτηρία μας εν τέλει, στην τελική κρίση του Κυρίου μας, αλλά και για την υγεία, τη χαρά και την ευόδοση των προσπαθειών μας σε κάθε τι στη ζωή μας, στην επίγεια αυτή ζωή μας. Χρόνια πολλά και πάλι, να είστε όλοι καλά και ευχαριστούμε πολύ που συντονιστήκατε για να ακούσατε την εκπομπή μας. Καλό σας απόγευμα και χρόνια πολλά. Ακούτε την εκπομπή Μεγάλες Εορτές της Εκκλησίας μας. Την εκπομπή επιμελείται και παρουσιάζει ο κύριος Ελευθέριος Νικολάου, φοιτητής Πολυτεχνείου Κρήτης.
Ράδιο Μαρτυρία. Ο ραδιοφωνικός σταθμός της Εκκλησίας στα Χανιά. Στους 95,5 στα FM. Και στο διαδίκτυο στο www.inca.gr.